Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Ευχαριστώ εκλεκτές προσκεκλημένες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα την ημέρα της γυναίκας αισθάνομαι ιδιαίτερα χαρούμενη και περήφανη που εκπροσωπώ τις γυναίκες στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Θεωρώ ως γυναίκα ότι μπόρεσα να φανώ ικανή να εκπληρώσω τους στόχους που είχα βάλει στη ζωή μου. Ως σύζυγος επί 44 συνεχή χρόνια, ως μητέρα 3 παιδιών, ως γιαγιά 4 εγγονιών και ως επιχειρηματίας. Έτσι ο τελευταίος και μεγαλύτερος στόχος μου ήταν να ασχοληθώ με την πολιτική, δίνοντας όλες τις δυνάμεις μου για ένα καλύτερο μέλλον των παιδιών, των εγγονιών, όλων των Ελληνίδων, θέλοντας να αποδείξω μέσα στον ανδροκρατούμενο πολιτικό χώρο πόσο άξιες και ικανές και βλέποντας τα πράγματα με καθαρό μυαλό μπορούν οι γυναίκες να βάλουν τάξη στα πολιτικά δρόμενα όπως το κατορθώνουν και στα του οίκου τους. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι η αυτοκράτηρα Θεοδώρα κατά τη στάση του Νίκα επέδειξε το μεγαλείο της γυναίκας. Το απόδειξε αποτρέποντας τον αυτοκράτορο Ιουστινιανό να εγκαταλείψει την πόλη λέγοντάς του το ιστορικό. Δεν σωζόμαστε δια της φυγής παρά να αποθάνομαι αδόξως, προτιμότερο να αποθάνομαι ενδόξως αγωνιζόμενοι. Αυτό ήταν το σημαντικό που προσέφερε η Θεοδώρα σε εκείνη τη δύσκολη στιγμή. Σήμερα λοιπόν δεν πρέπει να θεωρούμε την ισότητα ως αυτονόητη. Μπορεί ρητός σε όλους τους τομείς του δημόσιου βίου η ισότητα να αποτελεί αυτονόητη παραδοχή. Αλλά αυτό ισχύει μόνο σε θεωρητικό επίπεδο. Τα αντανακλαστικά δυστυχώς της κοινωνίας σε αρκετές περιπτώσεις και αρκετούς κλάδους εξακολουθούν να αποδεικνύονται αναχρονιστικά. Αυτό το βλέπουμε για παράδειγμα στον εργασιακό χώρο. Αρκετές είναι οι επιχειρήσεις οι οποίες αποφεύγουν την πρόσληψη γυναικών λόγω της πιθανότητας εγκυμοσύνης και των εργασιακών δικαιωμάτων που απορρέουν από αυτή. Σε άλλους χώρους η γυναίκα αξιολογείται κατά κόρον από την εξωτερική της εμφάνιση και περιορίζεται σε συγκεκριμένες μόνο ειδικότητες. Σε όλα αυτά τα αναχρονιστικά φαινόμενα οι γυναίκες ανά τον κόσμο δίνουν καθημερινά την απάντησή τους. Στις επιστήμες, στις τέχνες, στον πολιτισμό, στη βιομηχανία, στην εκπαίδευση, ακόμη και σε χειρονακτικά και επίπονα επαγγέλματα του μόχθου, οι γυναίκες αποδεικνύονται ιδιαίτερα ανταγωνιστικές. Σε αρκετούς κλάδους μάλιστα έχουν αρχίσει να μονοπολούν το ενδιαφέρον. Παρ' όλα αυτά, η ισότητα των γυναικών δεν αποτελεί αποκλειστικά κάτι το απαιτητό απέναντι στο ανδρικό φύλο. Πρέπει πρώτιστα να αποτελέσει ζητούμενο από τις ίδιες τις γυναίκες. Αρκετές γυναίκες ζουν ακόμη κάτω από τα αναχρονιστικά πρότυπα δεκαετιών πριν. Τόσο οι θεσμοθετημένοι φορείς παιδείας, όσο και η οικογένεια και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης οφείλουν να κινηθούν προς την κατεύθυνση αυτή, προς την άρση των προκαταλήψεων μεταξύ ανδρών και γυναικών. Ο δυτικός μας πολιτισμός, η μακραίωνη πολιτισμική ιστορία μας είναι εκείνη που μας επιτάσσει να θέσουμε τα δύο φύλλα στην ίδια αφετηρία για τον αγώνα της ζωής. Μην ξεχνάμε ότι οι Ελληνίδες προσέρχονται στις κάλπες για πρώτη φορά σε βουλευτικές εκλογές στις 19 Φεβρουαρίου του 1956. Τότε η Λίνα Τσαρδάρη της ΕΡΕ και η Βάσο Θανασέκου της Δημοκρατικής Ένωσης εισέρχονται στη Βουλή. Η πρώτη μάλιστα βλέπουμε να γίνεται και Υπουργός Κοινωνικής Πρόνοιας στην κυβέρνηση Καραμαλή. Μετά από 2 δεκαετίες το Σύνταγμα του 1975 ορίζει επιτέλους ρητά και ανεπιφύλακτα ότι οι Έλληνες και οι Ελληνίδες είναι ίσοι. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά, αν το καλοσκεφτούμε? Ότι όλες οι γυναίκες άνω των 40 ετών σήμερα γεννήθηκαν στη χώρα μας σε καθεστώς ανισότητας. Αυτό καλούμεθα να πράξουμε εμείς ως πολιτικοί σε αυτή την αίθουσα. Να νομοθετούμε λαμβάνοντας υπόψη τον άνθρωπο ανεξαρτήτου φύλου, σεξουαλικού προσανατολισμού ή οποιοδήποτε άλλου χαρακτηριστικού του γνωρίσματος. Αυτό είναι που μας ξεχωρίζει ως πολιτισμένα όντα.
Αυτό που μας έκανε να ξεπεράσουμε τις εποχές του σκοταδισμού και του Μεσαίωνα. Το να κρίνουμε τον άνθρωπο από τις δεξιότητες τους, από τη βαθύτερη υπαρξιακή του ουσία. Σήμερα, με μια αριστερή κυβέρνηση, αντί να ενισχυθεί η ισότητα των δύο φύλων, παρατηρούμε, υπονομεύεται, και λυπάμαι που το λέω, αλλά με τη μείωση δαπανών στα νηπιαγωγεία, τα ολοήμερα σχολεία, αλλά και στα προγράμματα στήριξης της τρίτης ηλικίας, φορτώνουμε όλο ένα και περισσότερα βάρη στο κοινωνικό ρόλο της Ελληνίδας, στερώντας το δικαίωμα ισότητας στον εργασιακό χώρο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μην ξεχνάμε το ρητό της διάσημης Αμερικανίδας δικηγόρου και συγγραφέως των αρχών του 20ου αιώνα, Κρίσταλ Ίστμαν. Όταν οι γυναίκες θα μάθουν να επιθυμούν την οικονομική ανεξαρτησία, όταν βρουν έναν τρόπο να κερδίσουν αυτή την ανεξαρτησία χωρίς να απαρνούνται τις χαρές του έρωτα και της μητρότητας, τότε και μόνο τότε ο φεμινισμός θα έχει κάποιο νόημα. Σας ευχαριστώ.